Επιτυχία στο MLM. Πώς να αποφύγετε τα λάθη που σας κάνουν να χάνετε χρήματα. Εκατοντάδες χιλιάδες έχουν ασχοληθεί με το MLM στη χώρα μας. Πολλοί δεν είχαν την επιτυχία που έπρεπε, αν και δούλεψαν σκληρά. Συνήθως έχουν ακολουθήσει πιστά το σύστημα που διδάχθηκαν στα σεμινάρια. Αν και όλα τα συστήματα έχουν καλά στοιχεία, έχετε σκεφτεί τι φέρνει αποτελέσματα τώρα και ειδικά στη χώρα μας. Ποιες κοινές πρακτικές και αντιλήψεις κάνουν την επιτυχία δυσκολότερη. Θα ασχοληθούμε με ένα σύνηθες καταστροφικό λάθος. Στα πιο πολλά σεμινάρια λέγεται το ότι όλοι είναι υποψήφιοι συνεργάτες. Εσείς τι πιστεύετε? Είναι αυτό σωστό ή λάθος? Η απάντηση είναι ότι είναι λάθος. Έχει αποδειχτεί ότι αυτή η αντίληψη κάνει τους συνεργάτες να προσπαθούν να πείσουν τους πάντες, άσχετα αν αυτοί ενδιαφέρονται ή όχι. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Είναι ότι χάνουμε φίλους, ξοδεύουμε πολύ χρόνο στην αναζήτηση συνεργατών. Χάνουμε χρήματα και χρόνο, περιμένοντας κόσμο που δεν έρχεται, συνήθως στα σεμινάρια. Και έχουμε λιγότερο χρόνο για την υποβοήθηση των δικών μας συνεργατών και τη δική τους ανάπτυξη. Άρα λοιπόν, χρειαζόμαστε ένα σύστημα που να μας δείχνει πώς να βρίσκουμε αυτούς που ενδιαφέρονται για αυτό που εμείς έχουμε και πώς να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται να πετύχουν. Αν λοιπόν κι εσείς θα θέλετε να μάθετε περισσότερες αλήθειες για το MLM, όπως αυτή που μόλις ακούσατε, και αν θέλετε να μάθετε πώς να αποφύγετε τα πιο κοινά λάθη που κάνουν πολλούς να μην τα καταφέρουν, το μόνο πράγμα που έχετε να κάνετε είναι απλά να επικοινωνήσετε μαζί μας, συμπληρώνοντας τη φόρμα επικοινωνίας παρακάτω.